Σε τι κατάσταση είναι, πες μου, Παπί, δεν θέλω να μιλήσουμε μαζί. Είναι ξαπλωμένη, δεν μπορεί να σηκωθεί να στυλωθεί. Είναι χάλια η γυναίκα. Ο κύριος Λάζαρος και εκείνος έχει τα κακά του χάλια. Ναι. Και άκουγε προηγουμένως, είναι μαζί μας ο κύριος Λάζαρος. Θέλετε να το ρωτήσετε κάτι? Τι να το ρωτήσουμε τον άνθρωπο, δεν έχουμε να το ρωτήσουμε τίποτα. Αυτό το οποίο θέλουμε να ρωτήσουμε είναι στην εισαγγελία. Γιατί δεν παρεμβαίνουν. Μάλιστα. Και το θέμα είναι πώς θα πάει το βράδυ στο Δημοτικό Συμβούλιο που θέλει να πάει. Ποιος δεν τον πάει? Πάτε κύριε Λάζαρε, θα πάτε? Εγώ τουλάχιστον έχω λίγο δυνάμεις. Ναι. Θα προσπαθήσω. Εσείς κύριε Λάζαρε δεν σκέφτεστε να σταματήσετε τώρα τελικά και να κοιτάξετε λιγάκι την υγεία σας, την αποκαταστήσετε? Κοιτάξτε να δείτε, ήδη έχουν κάνει τον κόσμο να έρθει εις βάρος μας και αυτό είναι κρίμα. Έχουν βάλει τέτοια σκευάσματα τα οποία δεν ξέρω από πού τα έχουν σκεφτεί αυτά τα πράγματα. Αυτός ο Καβαλιώτης γιατί το έχει κάνει αυτό το πράγμα? Τι πράγμα δηλαδή? Αυτό που είπε ότι θα μας πήγαινε δίθε για Βάσο ήταν σχέση σκευωρία. Δεν ξέρω αν αυτό το άτομο θελήσει να κάνει κάτι. Άλλο λέμε κύριε Λάζαρε τώρα, άλλο λέμε, είναι 25 μέρες εδώ και οι γιατροί πλέον λένε ότι μετά από τις 20 μέρες διατρέχετε κίνδυνο. Και εσείς και η σύντροφό σας, η κυρία Φρυδερίκη. Εγώ για να φτάσω σε αυτό εδώ το σημείο έχω πάρει κάποιες αποφάσεις. Εάν δεν με δώσουν δουλειά, οπουδήποτε, δεν ζήτησα μονιμότητα. Όπως είπε η κυρία Σπανδώνη, βγήκε στην τηλεόραση και είπε... Μήπως πρέπει η κυρία Φρυδερίκη να σταματήσει και να συνεχίσετε μόνο σας? Όχι. Μόνοι μας δεν πρόκειται να σταματήσουμε. Βγήκε η κυρία Σπανδώνη στην τηλεόραση και είπε ότι μας δίνουν πετάμενα, εξάμενα και εμείς δεν δεχτήκαμε, θέλουμε να βγαίνουμε μόνιμοι στο δημόσιο. Αυτό είναι τελείως ψέμα. Γιατί η κυρία Σπανδώνη βγαίνει στην τηλεόραση και όχι εδώ μπροστά σε εμάς να πει ότι μας δίνει δουλειά να. Και πότε ο κύριος Σιμιτσής εμένα με έκανε πρόταση να με δώσει κάποιο βοήθημα, πρόνοια και κάποια τρόφιμα. Γιατί γυρνάνε και λένε ψέματα στον κόσμο? Πότε εγώ να πήγα στο Δήμο και δούλεψα το πεντάμινο του 2009 και έχω τρακάρει αυτοκίνητα κάτω. Αυτά τα ψέματα γιατί τα λένε στον κόσμο να? Ο κύριος Σιμιτσής που ήξερε ότι εγώ δεν κάνω ούτε για κυπουρός να γυρνάει να λέει Κύριε Λάζαρε, μήπως η κυρία Φρυδερίκη μήπως πρέπει να πάει στο νοσοκομείο σήμερα να την εξετάσουνε? Αυτό θα γίνει όταν το αφήνε ότι δεν μπορεί. Αυτή τη στιγμή εφόσον την πηγαίνω στην τουαλέτα θα μείνω εδώ πέρα κοντά μου. Όταν αυτό θα τα αποφασίσω εγώ πότε ακριβώς θα πάει νοσοκομείο. Καλά, τώρα εσείς δεν μπορείτε να αποφασίσετε όμως και για την από μόνος σας. Εμένα με ενδιαφέρει ο κύριος Σιμιτσής να σταματήσει πλέον αυτά τα σκευάσματα και να κοιτάξει λίγο αυτό που πρέπει την ανθρωπιά. Αν αυτό το πεθαίνει προσωπικά ο κύριος Σιμιτσής, τότε όταν πεθάνει κάποιος από εδώ πέρα να κοιτάξει τρόπο να βγει από τον πλανήτη αυτό. Λυπάμαι πολύ, λυπάμαι πάρα πολύ, πείτε του κύριου Σιμιτσή, να μην δηλώνει ότι για να έρθει εδώ να επισκεφτεί εμάς πρέπει να μην υπάρχουν τηλεοράσεις, να μην υπάρχει κόσμο στην πλατεία. Δηλαδή τι θέλει, να έρθει εδώ και να μας βρίσει? Αυτό θέλει ο κύριος Σιμιτσής. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ, πείτε του να. Να είστε καλά, ευχαριστούμε, καλημέρα. Λοιπόν, τώρα αυτή είναι μεταφορά ενός κλίματος από την πλατεία. Δηλαδή, άκου τώρα που φτάσαμε. Εγώ εξακολουθώ να είμαι προβληματισμένος όπως στην αρχή της εκπομπής. Έχω τον ίδιο προβληματισμό. Επιμένουμε και στηρίξτε όσο μπορείτε αυτή την αναφορά που κάνουμε προκειμένου οι αρμόδιες αρχές να παρέμβουν έτσι όπως πρέπει να παρέμβουν και είναι υποχρεωμένες να διευθετήσουν αυτό το ζήτημα. Ακούσατε τώρα και αυτό το διάλογο. Έχει κολλήσει τώρα τα δικά του συμπεράσματα. Έχει κολλήσει τώρα σε συγκεκριμένα πράγματα. Είπε. Μα δεν είμαστε εμείς τώρα ψυχολόγοι να το μιλήσουμε με τον άνθρωπο αυτό. Ακριβώς. Δηλαδή τι να το πεις τώρα αυτό? Και βλέπεις τώρα εδώ πέρα άρχισε και γίνεται πλέον μια βεντέτα. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Μας ενδιαφέρει η υγεία τους. Αυτό μας ενδιαφέρει. Και βέβαια